τρώγαμε σε μια πισταριά με τη γυναίκα μου. Και λέω, ρε, λέω, είναι δύσκολο να κουρεύεις. Μου λέει, τι να σου πω, μου λέει, δεν είναι ούτε δύσκολο ούτε εύκολο. Μπορώ, λέω, να μάθω εγώ. Ήμουν 35 τότε. Προφανώς μπορείς, λέει, αλλά δεν μπορώ να σε μάθω εγώ. Καλησπέρα λοιπόν σε όλους. Τρίτο επεισόδιο του podcast Ό,τι δικαιούμαστε. Ένα podcast φτιαγμένο από barbers σε barbers και όχι μόνο. Θα προφωνήσω λοιπόν τον καλεσμένο μου, και το λέω καλεσμένο μου, με μία φράση. Πριν 2 χρόνια, στο Μέγαρα Μουσικής, το Hairfest έκανε το Hairfest Bootcamp με το λόγο Break the Rules. Άνθρωποι που σπάσανε δηλαδή τους κανόνες, τα στερεότυπά τους, που βγήκαν από το κουτί της ευκολίας τους και αλλάξαν τη ζωή τους, αλλάξαν τα πράγματα και πήραν μεγάλες αποφάσεις. Αν λοιπόν ένας άνθρωπος για μένα όταν ακούω τη λέξη Break the Rules έρθει στο μυαλό μου, είναι ο συνέτερος μου στο podcast και συνεργάτης μου και φίλος μου πάνω απ' όλα, ο Χρήστος Παπαγεωργίου. Αλλάξαμε θέσεις και είσαι ο καλεσμένος μου. Ναι. Δεν ξέρω. Ωραίο ήταν και δεν το είχαμε κανονίσει έτσι εξ αρχής, αλλά. Τώρα, αφού σου τουλάχιστον. είπα, εγώ δεν φτιάχνω χαρτιά. Ο Χρήστος είναι πάντα τακτοποιημένος. Εγώ είμαι του συναισθήματος και έτσι βγαίνει αυτό που πραγματικά νιώθω. Δεν πειράζει, έτσι θα πάει και αυτό. Οπότε. Καλώς ήρθες στην εκπομπή σου. Καλώς σας βρήκα που εδώ ήμουν πριν από σένα. Εντάξει, τι ωραία στιγμή ήταν αυτή τότε, έτσι. Τι ωραία. Που ανεβήκαμε στο stage μαζί και με τον Γιάννη το Σακελαράκη τότε. Να το φέρουμε εδώ πέρα. Θα το φέρουμε και τον Γιάννη το Σακελαράκη εδώ πέρα. Έτσι ακριβώς. Υπέροχη, νομίζω, ξέρεις, στην καριέρα μου το έχω να το θυμάμαι σαν κάτι ναι. πάρα πολύ σημαντικό ήταν εκείνη. Και ιδιαίτερα τιμητικό. Όταν φτάνεις σε αυτό το επάγγελμα να σε καλούν να μιλήσεις για την πορεία σου, να μιλήσεις για την εμπειρία σου μέσα στο Μέγαρο Μουσικής. Το Μέγαρο Μουσικής, ναι. Καταπληκτικό. Με τους μεγαλύτερους καλλιτέχνες στην Ελλάδα, τον Τζος Λαμόνακα ήταν εκείνη τη μέρα. Δηλαδή ναι. Όλο. Σημαντικό όλο σαν γεγονός που υπήρχε. Μια αίθουσα γεμάτη, ας πούμε, συναδέρφους, οι οποίοι, ξέρεις τι, είναι και από τις φάσεις αυτές που εγώ περιμένω ότι, ξέρεις, αδειάζει λίγο η αίθουσα, πάει ο άλλος να φάει τίποτα. Εν αντιθέσει. Γιατί δεν έχει κουρέματα, ξέρω εγώ, κτλ. Και λέω, να δεις τώρα μεσημεριάτικα δεν δεν θα έχει άνθρωπο εκεί πέρα. Πήραμε και ωραίο feedback από τον κόσμο. Δηλαδή, και, όχι, μετά από εμάς ήταν, αν θυμάσαι, και ο Απόστολος, ο Κουμαρίνος, που είπε μια ιστορία που πραγματικά εμένα με σημάδευσε. Θα πούμε άλλη ώρα. Στο επόμενο επεισόδιο. Λοιπόν, και είδαμε τον κόσμο πόσο πολύ πήρε πράγματα, ένιωσε, του άρεσε και από το Γιάννη και από σένα. Θέλω να πιστεύω και από μένα. Λοιπόν, Χρήστο, δεν γεννήθηκες μπαρμπέρης? Όχι. Για πες μας. Δεν είχα καμία σχέση με την κομμωτική. Λοιπόν, ήμουνα ο χειρότερος μου πελάτης. Δηλαδή, αν σε είχες πελάτη θα σε έδιωχνε. Μπορεί να με έβλεπα να περνάω έξω από το μαγαζί και να έλεγα όχι, πάλι αυτός ήρθε. Δηλαδή, ήμουνα ο άνθρωπος που αν ήθελα κούρεμα, σηκωνόμουν από το σπίτι 6 ώρα το απόγευμα και έπαιρνα σβάρνα και όπου δεις άδειο έμπαινες. Και όπου δω να έχει εκείνη την ώρα να κάτσω να με κουρέψει, αυτό ήταν. Δεν με ενδιέφερε ούτε πώς θα με κουρέψει κάποιος, ούτε. Δεν με ενδιέφερε. Με ενδιέφερε να μην με ζαλίζουν και πολύ, να μην με ρωτάνε αδιάκριτα πράγματα. Ναι. Αυτό, δηλαδή, ο λόγος για να ξαναπάω σε ένα μαγαζί, που σπάνια πήγαινα δεύτερη και τρίτη φορά. Να ήταν μουγκός. Ήτανε να ήταν μουγκός. να μην με ενοχλήσει έτσι. Δεν με ενδιαφέρει ούτε τιμή, ούτε. Δεν θυμάμαι δηλαδή τέτοια πράγματα. Θυμάμαι ότι με εκνεύριζε κάποιος να αρχίσει να με ρωτάει πού δουλεύεις, τι κάνεις, έχεις κοπέλα, έχεις αυτό. Δηλαδή αυτά ήταν ο διάολος μου. Red flag. Ναι. Οπότε στην επόμενη φορά, στο επόμενο 1-1,5 μήνα που έπρεπε να πάω να κουρευτώ πάλι, δεν περνούσα από εκεί, πήγαινα άλλο. Ξεκινάς. Αυτό ήταν. Ξεκινάς ως. Δηλαδή, σταδιοδρομία σου, τη ζωή σου.
Κοίταξε να δεις. Δουλεύω από πάρα πολύ μικρός, έτσι. Δηλαδή ήμουνα σε μια οικογένεια που η κουλτούρα ήταν ότι δουλεύουμε εμείς. Βέβαια. Ο πατέρας μου είχε ένα μανάβικο από 11 χρονών, δηλαδή θυμάμαι τον εαυτό μου εκεί πέρα. Όχι έτσι για χαρτζηλίκι, μ' άφηνε το μαγαζί. Έφευγε το μεσημέρι 2 η ώρα και μ' άφηνε και μου έλεγε το βράδυ κλείσε. Έκανε γιο και αδειμονούσε να δει πότε θα του τα αφήσω. Ναι, και κλείσε το βράδυ 8.30 ώρα. Μυτιλήνη. Όχι στη Μυτιλήνη, στην Καλαμπάκα. Η Μυτιλήνη βρέθηκε μετά. Για πάμε. Εντάξει, δεν αφορούν κανέναν αυτά τα πράγματα. Ναι. Το βασικό είναι ότι από μικρός μπήκα στη διαδικασία να παράγω, δηλαδή να κάνω πράγματα. Και στο μαγαζί που μου άφηνε ο πατέρας μου, δηλαδή προσπαθούσα, ξέρεις, επειδή είχε τουρίστες και τέτοια, έλεγα ότι κοίτα να τα στήσω λίγο ωραία, να τα κάνω να περνάνε. Είχες την εμπορικότητα. Να τους πω, ναι, ότι να παρέα στα φίλια ο άλλος, να τα έχω ωραία εγώ. Να δοκιμάσεις, του πω πάρε ρε παιδί μου ένα κιλό στα φίλια. Ωραίος. Εντάξει, τέλειωσε αυτό, τέλειωσε το σχολείο, ήμουν μαθητής καλούτσικος, αλλά απέτυχε το θέμα Πανελλήνιας, τελείως, παταγωδός. Δεν το περίμενε τόσο χάλια δηλαδή αυτό. Τέλος πάντων και υπήρξε απογοήτευση μετά. Ξεκίνησα σε ένα ΙΕΚ πληροφορική, πήγα και σπούδαζα, αλλά έκανα παράλληλα τα χαρτιά μου και για το στρατό. Okay. Με την έννοια του ότι να πάω κάπου, να παίρνω ένα μισθό, να φύγω από το σπίτι, να είμαι ανεξάρτητος. Και να είσαι σίγουρος. Και να ξέρω τι μου γίνεται, ναι. Πιο πολύ το κίνητρο ήταν να φύγω από το σπίτι και να είμαι ανεξάρτητος. Χωρίς να υπάρχει κάποιο πρόβλημα σπίτι, δηλαδή. Δεν είναι ότι είχα καλά παιδικά χρόνια. Στα φτερά σου. Ήθελα να φύγω. Ναι, δηλαδή, να σου το πω έτσι, έβλεπα τον πατέρα μου να ζορίζεται γενικότερα οικονομικά εκείνη την εποχή και λέω δεν θα έχει και την έννοια μου ο άνθρωπος. Οπότε είναι ένα ασφαλή πεδίο να μπει στο στρατό, να έχεις μήνας μπαίνει, μήνας βγαίνει, ναι, να βγαίνει. Ναι, ήταν κάτι που έλυνε πάρα πολλά προβλήματα εκείνη την εποχή. Okay. Οπότε μπαίνω. Με παίρνουνε εθελοντής πενταετούς υποχρεώσεις όπως ήταν τότε και η πρώτη μου μετάθεση είναι Μυτιλήνη. Εκεί βρέθηκα στη Μυτιλήνη στα 18-18,5 περίπου. Ένα μέρος που μου άρεσε πάρα πολύ. Δεν ήθελα να φύγω. Δεν είχα καμία καψούρα να φύγω, δηλαδή ότι είναι μακριά από το σπίτι μου κτλ. Προσαρμόστηκα, γνώρισα ανθρώπους. Με τη δουλειά ήταν εντάξει, είχα συνηθίσει. Είχες και ένα κύκλο έτοιμο από τη δουλειά. Ναι, γνωρίζω και τη γυναίκα μου μετά και ήταν η αφορμή ότι εντάξει, μένω εδώ. Δεν είναι πού να πάω, δεν με περιμένω να πάω, ας πούμε. Μια χαρά είμαι. Ναι. Η γυναίκα μου κομμωτρία. Άρα έρχεται λίγο η εικόνα του κομμωτηρίου. Εκεί λίγο μπαίνει. Αλλά θέλω να σου πω ότι δεν θεωρούσα σοβαρή δουλειά την κομμωτική. Ελπίζω να μην το θεωρείς ακόμα. Δεν τη θεωρούσα σαν μια δουλειά η οποία είναι. Και να μην υπήρχε, δεν θα έτρεχε τίποτα. Δηλαδή, πώς το λένε. Ναι, αφού ούτως ή άλλως γενικά το κούρεμα δεν το έχεις και πολύ σε υπόλοιψη. Όπου να είναι, όποιος να είναι. Αυτό άλλαξε μετά. Και ίσως είναι. Ξέρεις τι γίνεται. Δεν ξέρω αν το παρατήρησες εσύ όταν έκανες παιδιά πρώτη φορά. Δεν ξέρω αν άλλαξε εκεί πέρα κάτι μέσα σου. Οι αξίες. Εννοείς. Εννοώ ότι υπήρξε μια εγρήγορση που δεν υπήρχε πιο πριν. Πιο πριν πήγαινα, ήμουν στο στρατό μόνιμος, λεφτά μέχρι πριν την κρίση ειδικά. Μια χαρά. Μια χαρά. Το απόγευμα για καφέ. Μπάλα έπαιζα αυτό, προπονησούλα, παιχνίδια τα Σαββατοκύριακα, αυτά εκεί τοπικό. Εντάξει, χαβαλέ, αλλά δεν με ενοχλούσε κανένας σε τέτοια πράγματα. Σε κάποια φάση όταν μπήκε στην εξίσωση το να κάνουμε παιδιά. Όλα αλλάζουν. Το σκεπτικό σου. Ναι. Ήταν και η κρίση τότε, δηλαδή μου είχαν κόψει πάρα πολλά χρήματα. Ζοριζόμασταν γενικότερα οικονομικά και αυτά. Και μπήκα στη διαδικασία να βρω. Δεν το επιδίωξα. Πιο πολύ κοιτάξαμε με τη γυναίκα μου να το επιδιώξουμε μόνοι μας. Είχαμε φτιάξει ένα e-shop τότε με προϊόντα κομμωτηρίου. Ωραία. Βοηθούσα αρκετά σε αυτό. Δηλαδή γνώρισα κόσμο, εταιρείες και τα λοιπά. Όταν ψάχναμε για να το φτιάξουμε, δημιουργήθηκε τελικά. Και προσπαθείς να δημιουργήσεις ένα έξτρα εισόδημα, να το πούμε έτσι. Μέσα από αυτές τις γνωριμίες άνοιξε μια άλλη πόρτα που έλεγε ότι έχω μια εταιρεία
μπορείς να πηγαίνεις στα κομμωτήρια εκεί στην περιοχή σου Να κάνεις τον πολιτή. να κάνεις τον πολιτή. Απογευματινές ώρες. Απογευματινές ώρες, σαν δεύτερη δουλειά, με προμήθεια, επί των πωλήσεων, ας πούμε, κτλ. Με βόλευε. Το έκανα. Δεύτερη αλλαγή. Δεύτερη αλλαγή. Η διαδικασία να προσπαθείς να πουλήσεις πράγματα σε άλλους ανθρώπους. Και επειδή ήμουν άνθρωπος που ντρεπόμουν, ρε παιδί μου, δεν ήθελα τώρα να πηγαίνω εγώ σε κομμωτήρια και να μου λένε. Κοίτα, ήρθε αυτός και είναι πολιτής, δεν ξέρει τίποτα από κομμωτική, έτσι. Άρχισα να διαβάζω για χρώματα. Άρχισα να διαβάζω. Να εμβαθύνεις. Να εμβαθύνω, να ψάχνω να δω, να βλέπω τα συστατικά που πουλάνε, που έχουν τα. Και βλέπεις και τον ανταγωνισμό που έχουν. Ναι, έβλεπα τον ανταγωνισμό. Άρχισα να αναγνωρίζω εταιρείες, ποια είναι καλή, ποια είναι φθηνή, ποια είναι. Να βλέπω ένα κομμωτήριο και να λέω αυτό το κομμωτήριο είναι έτσι και έτσι. Εγώ χωράω εδώ ή δεν χωράω. Ή μπορώ να μπω με αυτά τα προϊόντα. Πολύ σημαντικό γι' αυτό. Ναι. Και γενικότερα άρχισα να με απασχολεί γενικότερα η κομμωτική. Αλλά πάντα διακριτικά. Διακριτικά. Άρχισα να πηγαίνω στο μαγαζί. Γιωργάκη, άρχισα να πηγαίνω στο μαγαζί. Να λούζω. Να βλέπεις τα προϊόντα σου και πώς δουλεύουν. Ναι. Άρχισα να έχω τριβή. Να βοηθάω τέλος πάντων. Και το επόμενο βήμα ήταν να μου δημιουργηθεί. Πότε σου έρχεται το κλικ ότι λες, ωραία, εμβαθύνω, αρχίζω, μ' αρέσει, βλέπω την πολυπλοκότητα αυτής της δουλειάς και με εξητάρει. Πότε όμως σου κάνει το κλικ να πιάσεις μια μηχανή να αρχίσεις να κουρεύεις? Μου κάνει το κλικ πηγαίνοντας σε μαγαζιά. Παρατηρούσα, ρε παιδί μου. Ναι. Πήγαινα σε όλα τα μαγαζιά της Μυτιλήνης, της Χίου. Πήγαινα και σε άλλα νησιά δηλαδή. Και τους βλέπω τους ανθρώπους αυτούς και λέω, ρε, κουρεύουν, λέω, πόσο δύσκολο να είναι. Είναι δύσκολο. Τρώγαμε σε μια ψηταριά με τη γυναίκα μου και λέω, ρε, λέω, είναι δύσκολο να κουρεύεις. Μου λέει, τι να σου πω, μου λέει, δεν είναι ούτε δύσκολο ούτε εύκολο. Μπορώ, λέω, να μάθω εγώ. Ήμουν 35 τότε. Προφανώς μπορείς, λέει, αλλά δεν μπορώ να σε μάθω εγώ. Έτσι. Οπότε άρχισα να ψάχνω με λίγο. Μου ήρθε λίγο ουρανοκατέβατος. Βρήκα το συγχωρημένο τον Νότι το Γαϊτανίδη, δεν ξέρω αν τον ξέρεις. Ακουστά. Ήταν εκπαιδευτής στη Βέλα, ήταν χρόνια. Ήταν συνειδητής της σχολής Νίκη Λάκα. Πολύ γνωστή. Πάρα πολύ γνωστή. Βραδινά χτενίσματα ήταν η top. Είχε συνεργαστεί με πάρα πολύ μεγάλες εταιρείες και τα λοιπά. Είχε κάνει παρουσιάσεις παντού. Ήταν ο πρώτος που έβαλε στη διαδικασία να γίνουν εκπαιδευτές ενηλίκων οικομωτές. Δηλαδή σαν μεταπτυχιακό, σαν μετεκπαίδευση. Ναι, σαν μετεκπαίδευση. Να γίνουν εκπαιδευτές ενηλίκων με το ΕΚΠΑ, με το Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο. Ήταν ένας άνθρωπος σημαντικός, τέλος πάντων, δεν το ήξερα. Τυχαία πήγες εκεί. Ναι, τον βρήκα τυχαία στο Facebook. Ο άνθρωπος ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος δεν ασχολούνταν με το Facebook. Δηλαδή μπορεί να άνοιγε ένα προφίλ, να είχανε τον κωδικό μετά από μια εβδομάδα και να άνοιγε άλλο. Δηλαδή, άρα ταιριάζατε κάπως. Εγώ κάπου τον πέτυχα. Χαλαρός εσύ λίγο. Κάπου τον πέτυχα, κάπου μιλήσαμε, συνεννοηθήκαμε, του λέω να έρθω, μου λέει έλα. Ήταν εδώ πέρα στην Ερμού, στον έκτο όροφο, σε ένα τύπου κομμωτήριο της Πανσίκ ήταν εκεί πέρα αυτό το πράγμα. Ήταν εκεί πέρα και έκανε πριβέ μαθήματα εκεί και καθόταν όλη μέρα και έβλεπε τηλεόραση. Τώρα ήταν 63-64 ο άνθρωπος, έτσι. Και πήγα κάποιες μέρες εκεί, μου έδειξε βασικά πράγματα. Μου λέει, φίλε, αν το αφήσεις θα σε αφήσει. Ό,τι βρεις να κουρεύεις, κούρευέ το από εδώ και πέρα. Αυτά που ήταν να σου δείξω, στα έδειξα. Δηλαδή κάθεσαι εκεί πέρα πόσες μέρες? 3 μέρες έκατσα από το πρωί στο βράδυ. Μου άλλαξε τα φώτα. Δεν ήταν ότι. Ναι. Αλλά μόνο 3 μέρες. Μου λέει και να έρθεις, πάλι τα ίδια θα πούμε. Αλλά ό,τι νομίζεις. Το θέμα είναι, λέει, να μην σταματήσεις να κουρεύεις. Απίστευτος. Και επιστρέφοντας στο μαγαζί, ξέρεις, σε ένα γυναικείο κομμωτήριο τώρα ήταν. Πού να βρεις να κουρεύεις τώρα αντρικό? Τι να κουρέψω? Όχι, δεν μιλάμε για αντρικό. Μου έδειξε ο άνθρωπος φιλαρίσματα. Στο γυναικείο. Δεν μου έδειξε. Δηλαδή, μηχανή δεν έπιασα εγώ εκεί μαζί του. Μου έδειξε κούρεμα, Γιώργο μου. Κούρεμα. Τα σχήματα αυτά. Το θέμα είναι ότι σε ένα μαγαζί σαν το δικό μας βγάζαμε το ψωμί μας με τα κουρέματα. Δεν μπορεί να κάνεις. Δεν θα δοκιμάσεις εκεί να κάνεις πειράματα. Ναι. Υπήρχαν 10 άνθρωποι, συγγενείς και φίλοι που ερχόταν και κουρευόταν, άντρες, τους οποίους είπαμε ότι εντάξει, τους κουρεύω εγώ τζάμπα στην αρχή. Και
Πρώτη αντιμετώπιση πώς είναι? Πρώτη αντιμετώπιση τι εννοείς? Από τους πελάτες, από τους φίλους, τους συγγενείς που τους λες έλα σε κούρεψω δωρεάν γιατί μαθαίνω. Κοίταξε, ήταν φίλοι και συγγενείς, είχα καλή αντιμετώπιση. Δεν είχα. Δηλαδή θυμάμαι. Δεν σου είπε κάποιος από που και που μια στιγμή. Όχι, μωρέ, όχι. Αυτοί που το σκέφτηκαν αυτό δεν ήρθαν απλά να τους κουρέψω. Καλύτερα. Ναι, δεν. Ήμουνα στο καράβι και γυρνούσα από τα μαθήματα με τον κύριο Νότι και μου στέλνει ένας φίλος μου, συγχωρημένος φίλος μου ο Γιώργος, μου λέει: είσαι με τη γυναίκα σου, λέει, έχει κανένα ραντεβού αύριο? Λέω: ποια γυναίκα μου, Γιώργο? Λέω: εγώ θα σε κουρέψω. Λέει: άλλη πήγες εκεί που έλεγες και αυτά? Λέω: ναι. Λέει: άντε, δεν με νοιάζει, λέει, κούρεψε με εσύ. Και έτσι κλείνεις το ραντεβού. Και έκλεισα το πρώτο μου ραντεβού, ήρθε ο Γιωργάρας. Τον κούρεψα μια ωρίτσα κάπου εκεί. Έβγαινε αξιοπρεπέστατος. Ναι, έφυγε, ναι, βοήθησε και η γυναίκα μου λίγο, έτσι με σημάζεψε στο τέλος και χαμογελούσε ο Γιώργος. Λέω, χαμογελάει, κοίτα να δες. Έτσι λέω, θα είναι. Τέλειο. Τέλειο. Έτσι θα είναι, λέω, από εδώ και πέρα. Εγώ θα κάθομαι μια ώρα και αυτά θα χαμογελάνε μετά. Λέω, ωραία. Μου κάνει, ωραίο. Να το ξανάνω. Ναι. Θα ξανάρθω. Και απέκτησα ένα πολύ ωραίο χόμπι τότε. Έτσι, με αυτό. Κάθε απόγευμα και πήγαινα έτσι, στο λοιπόν, μαγαζί. το πρωί. Ήμουν η δουλειά σου στο στρατό, το απόγευμα δοκίμαζε σιγά σιγά κούρεμα. Ναι, δηλαδή μπορεί να πήγε. Μπορεί να έκανα ένα κούρεμα τη βδομάδα τώρα, έτσι. Μπορεί να έκανα 5 κουρέματα τη βδομάδα. Μπορεί να. Δηλαδή ήταν όπως καθότανε. Ωραία. Αλλά δεν σταμάτησες να το επιδιώκεις. Πρώτα απ' όλα πήγαινα 4 η ώρα, πήγαινα στο μαγαζί, καθόμουν μέχρι τις 8, δεν είχα κούρεμα. Έκανες χαλούσιμο. Ναι. Παρακολουθούσα. Έβλεπες πράγματα που σου είπε ο εκπαιδευτής σου. Ναι. Και λες, να, αυτό κάνει τώρα. Έπαιρνα το κινητό και έψαχνα, έβρισκα τον Μπάσο, έβρισκα τον Άνμπερ, έβρισκα τον Ιβάν και έλεγα: κοίτα, αυτοί εδώ έχουν αυτό. Έτσι ξεκίνησε με το αντρικό κούρεμα. Είναι χρονιά περίπου. Μιλάμε τώρα, αυτά έγιναν το 2015 ξεκίνησα. 2015. Ναι. Και αρχίζεις, μέσω και παρακολουθείς τον κλάδο. Ξέρεις τι, και να πω κάτι τώρα με την που έλεγε ο Αναστάσης την προηγούμενη φορά, στην προηγούμενη συζήτηση. Εκτιμάς περισσότερο όταν είσαι στριμωγμένος, θεωρώ. Γιατί εγώ όταν πήγα στο συγχωρεμένο τον κύριο Νότι, την προηγούμενη μέρα γίνανε τα Capital Control 2015. Την ημέρα που ο Άμπερ άνοιγε μαγαζί. Ναι, όχι. Τα Capital Control το 2015. Ναι, το μεγάλο του μαγαζί εκεί. Ναι. Θυμάμαι, ήταν για να πάω Δευτέρα στον Κυρνότη και Σάββατο πρωί ήμουνα στην ουρά στο ATM να βγάλω λεφτά, γιατί είχαν κάνει ουρά οι άνθρωποι να βγάλουν λεφτά και έβγαλα, και θυμάμαι είχα βγάλει 7-8 εκατοστάρικα. Περιορισμένα. Και αυτά τα λεφτά ήταν για όσο. Δεν ξέραμε πότε θα ξαναβγάλουμε λεφτά. Βέβαια. Και εγώ είχα ταξίδι Αθήνα. Σεμινάριο να πληρώσεις. Σεμινάριο να πληρώσω. Γυναίκα έγκυο τότε στο δεύτερο παιδί. Ένα παιδί ήδη 2 χρονών. Πόσο σημαντικό όμως όλο αυτό, ότι παίρνεις αυτές τις αποφάσεις και πας να αλλάξεις τη ζωή σου σε μια τόσο αβέβαιη στιγμή. Δεν σε παίρνει να κάνεις. Είσαι με την πλάτη στον τοίχο. Ναι, είσαι με την πλάτη στον τοίχο. Πας μόνο μπροστά. Νομίζω συνείδητα όμως, έτσι, γιατί αν το κάνεις, αν βρεθείς με την πλάτη στον τοίχο συνειδητά, θα έχεις άγχος. Ναι. Εγώ δεν ένιωσα πίεση, δεν ένιωσα άγχος. Απλά ένιωσα συναίσθημα, πώς το λένε, ευθύνης, παιδί μου. Εδώ πέρα που ήρθα, δεν έχει μαλακίες τώρα. Ναι, πάω να δω, δεν πάω τρίμερα στην Αθήνα να κάνω ό,τι σου πει ο άνθρωπος, άνοιξε τα μάτια σου και άκου τον. Χωρίς να ξέρω καν, χωρίς να έχω πάρει καμία απόφαση, έτσι. Αν θα κάνω κάτι, αν θα ασχοληθώ ξανά με αυτό το πράγμα. Αλλά λέω, εδώ που ήρθα τώρα, αυτό πρέπει να το εκμεταλλευτώ. Πρέπει όσο μπορώ. Μπορεί να μην μπορέσω. Αλλά όσο μπορώ, δεν θα μου μείνει απορία μετά. Πρέπει να τα αποστηθήσω, πρέπει να τον φίξω αυτό το σεμινάριο. Ναι. Και θεωρώ μου έκανε καλό δηλαδή αυτό. Που ήμουν σε μια ηλικία που ήμουν πιο μεγάλος κιόλας. Δεν ήμουν πιτσιρικάς. Πόσο εύκολο όμως είναι ένας 35άρης που έχει μια σκληρή δουλειά. Δηλαδή εννοώ στα πλαίσια της εικόνας που έχει ο κόσμος, στρατιωτικός, να κάνει αυτή τη μετάβαση σε μια φάση που η οικογένεια μεγαλώνει. Να μπει σε ένα εντελώς άλλο κλάδο. Ξέρεις πώς γίνεται.
όταν το χτίζει σιγά σιγά. Γιατί να Σε σου πω βοήθησε πώς πάρα είναι. πολύ που η σύζυγός είχε Σίγουρα. το χώρο Σίγουρα. της. Ναι, δεν μπήκα στη διαδικασία να προβληματιστώ, Ναι. να κουρέψω στο σπίτι, να είμαι παράνομος, να είμαι. Δηλαδή, Δεν πώς το το κάνεις, δεν το λένε. έζησες Δηλαδή, αυτό, ναι. ναι, έκανα το χαβαλέ μου, Ναι. ό,τι γίνει. Αν πάει καλά, το καψουρεύτηκα πάρα πολύ. Και Ήταν ήθελα το να χαμόγελο κάνω. του πελάτη που έφυγε. Ναι. Αυτό που σου έκανε το κλικ και αγάπησες αυτή τη δουλειά. Ναι. Και μετά οι μέντορες που βρήκα στο τέτοιο, δηλαδή ο Ιβάν, η Σόρεμ, όποιος παρακολουθούσε στο Instagram και μου έκανε εντύπωση, έλεγα, κοίτα πώς κουρεύει αυτός, έτσι ήθελα να κουρεύω. Και είχα την ευλογία, όχι την ευλογία, ποια ευλογία, μόνος μου το έκανα. Όλους να πάω να τους δω αυτούς. Τέλεια. Τα κατάφερες Δηλαδή, όλους. φυσικά, όλους και συνεργάστηκα κιόλας μαζί τους, δηλαδή μπήκα σε άλλη φάση μετά. Γιατί το ένα έφερνε το άλλο. Απλά. Και το ότι παραιτήθηκα από τη δουλειά και έφυγα ήταν απλά μόνο και μόνο επειδή είχα φτάσει σε ένα σημείο επί τουλάχιστον 3 χρόνια να φεύγω από το σπίτι 6 ώρα το πρωί και να γυρνάω 10 η ώρα το βράδυ. Και κουράστηκα, φίλε. Δεν γινόταν αλλιώς. Μέσα σε πόσο χρονικό διάστημα βλέπεις τα απογεύματά σου σιγά σιγά όλο και να πληθαίνουν οι πελάτες? Ήτανε κάποιο κούρεμα, ήτανε κάποια στιγμή που σε βοήθησε ή απλά ήρθε τόσο μεθοδικά όπου ο ένας έφερε τον άλλο και αρχίζει να πληθαίνει? Άκου τι γίνεται. Και είναι νομίζω μάθημα αυτό για πολλούς. Πάω στο Σόρεμ. Είχα κλείσει το τριήμερο σεμινάριο που είχαν τότε, το 2017. Ναι. Και πάω στο Σόρεμ. Είχα παρακολουθήσει τον Ιβάν πιο πριν. Είχα πάει άλλο σεμινάριο. Δεν θυμάμαι να είχα πάει άλλο σεμινάριο. Πρέπει να είχα πάει στον Ιβάν. Και κλείνω και στο Σόρεμ. Πάω 3 μέρες εκεί. Θεωρώ ότι στη φάση που ήμουνα τότε κομμωτικά ήταν αυτό που έπρεπε να πάω να δω. Δηλαδή μου ξεκλείδωσε πράγματα τα οποία δεν τα καταλάβαινα μέχρι τότε. Με βοήθησε πάρα πολύ. Και ένα μήνα μετά πάω και βλέπω τον ψηλό από τους Menspire με τον Sid Sotung που είχαν έρθει, που ήσουν μαζί. Ήσουν μαζί και βλέπω και αυτό το σεμινάριο στα καπάκια, μια πιο μοντέρνα πλευρά. Το κατανοώ πολύ καλύτερα από ό,τι θα το κατανοούσα πριν. Έχεις πάρει και ωραία πράγματα από την Ολλανδία, από το Σόρεμ. Σίγουρα. Κούμπωσε το ένα με το άλλο και μετά μου δημιουργείται η αυτοπεποίθηση. Ήταν τότε νομίζω αρκετά μεγάλο. Και τώρα προφανώς είναι, απλά δεν ασχολούμαι εγώ να το δω. Το έβγαλες αυτό προς τα έξω? Άκου να δεις αυτό. Μου δημιουργήσε την αυτοπεποίθηση να το βγάλω προς τα έξω. Ναι. Αυτά τα σεμινάρια. Οπότε ήταν τότε ο διαγωνισμός το Behind the Chair. Και έβλεπα που στέλνανε, ξέρω εγώ, και έβλεπα δουλειές που στέλνανε. Και λέω, θα στείλω κι εγώ. Γιατί? Και βέβαια. Γιατί να μην στείλω. Και? Συνεργάζομαι με τον φίλο μου τον Σάκη τον Μπατζάλη, τον φωτογράφο. Ναι, που είχατε κατέβει μαζί στην Κρήτη. Και στην Κρήτη. Λέω, Σάκη, το και το λέω να κάνουμε. Μου λέει μέσα. Βρίσκουμε 2 παιδιά, ωραία παιδιά, local celebrities της Μυτιλήνης, που παίζουν ποδόσφαιρο, που έτσι, Ναι. ξέρω εγώ, που βγαίνουν, που αυτό. Λέω, παιδιά, λέω να κάνουμε φωτογράφηση. Κάνω 2 κουρέματα, το φωτογραφίζουμε. Πήρα στα παιδιά και κάτι ρούχα, κάτι αυτά. Έφτιαξα ένα κόνσεπτ. Ναι, έφτιαξα ένα κόνσεπτ, το έφτιαξα. Προφανώς πάτωσε, γιατί δεν ξέρω τι λειτουργεί εκεί πέρα στο Behind the Chair. Ποιοι βγαίνουν, τι δεν βγαίνουν. Ωραίο. Δεν έχει σημασία πολλές φορές αυτό. Όχι, δεν έχει καμία σημασία. Το ταξίδι. Κοίτα μόνο... πώς ασχολήθηκες, δημιούργησες καλλιτεχνικότητα, κόνσεπτ, ρούχα, πράγματα. Βγήκε μια δουλειά η οποία φάνηκα λόγω των παιδιών. Μπορεί για το Behind the Chairs να ήσουν ο νούμερο 1000, αλλά στη Μυτιλήνη. Εκείνη τη στιγμή είχα κάνει κάτι Είχες κάνει κάτι πρωτοποριακό. Οπότε εκεί άρχισε να κάνει τον μπαμ. Πολύ σημαντικό. Και σε ένα σημείο κιόλας το οποίο μπορούσα και εγώ να το στηρίξω, έτσι. Ναι. Αν γινόταν αυτό το μπαμ ένα χρόνο πριν, μπορεί να μην το στήριζα. Και να σου γύριζε boomerang. Ναι, να μου γύριζε boomerang. Υπήρχαν στιγμές που πήγες να απογοητευτείς και πεις, το μωρέ, δεν είμαι εγώ γι' αυτό τελικά? Όχι, γιατί δεν είδα ποτέ τον εαυτό μου σαν καλλιτέχνη, όπως λέμε. Δεν τον είδα ποτέ σαν εκπαιδευτή, σαν οτιδήποτε. Ήθελα να φτάσω στο σημείο που να ευχαριστιέμαι τη δουλειά μου εγώ πρώτος και οι πελάτες μου.
Δηλαδή να έρθει ένας πελάτης να τον κουρέψω ωραία και εγώ να πω ωραίο κούρεμα έκανα. Να νιώθεις ωραία με τον εαυτό σου αυτό. Να νιώσω ωραία με τον εαυτό μου και να είμαι 8 ώρες και να μην με ενδιαφέρει που είμαι 8 ώρες και 10 ώρες και κούρεψα. Αυτό ήθελα. Που παίζει ρόλο να κάνεις καλή δουλειά και να την ευχαριστιέσαι στο να μην κουραστείς. Εννοείται. Δηλαδή, θεωρώ ότι αυτό κατάφερα. Και έτσι ήρθε και ο κόσμος, έτσι γέμισα τα απογεύματά μου, έτσι έφτασα σε σημείο μετά να έχω μούτρα να πω στην οικογένειά μου ότι ξέρετε κάτι, μήπως να... 2015 λοιπόν ξεκινάς. Πότε κάνεις λοιπόν το δικό σου χώρο που πλέον δεν χωράς, θες να απομονωθείς, θες να είσαι ένα πιο μπάρμπερ? Αυτό έγινε το 2022. Το 22. Όταν πλέον ξεμπέρδεψα με το στρατό και γραφειοκρατικά και εντελώς, βρέθηκε το μαγαζί που ήθελα. Το συγκεκριμένο. Ναι, για κάποιο λόγο το είχα οραματιστεί. Μ' άρεσε πάρα πολύ το συγκεκριμένο μαγαζί. Δεν νοικιαζότανε. Ρώτησα αυτόν που του είχε, μου είπε κάτι μπαρούφες τύπου ότι πάρα πολύ ψηλό ενίκιο και αν θες και αν δεν θες κτλ. Δεν σταμάτησα να το οραματίζομαι εγώ. Δηλαδή και πάλι που με απογοήτευσε αυτός και μου είπε ότι ξέρεις κάτι, όχι, δεν γίνεται. Δεν σταμάτησα εγώ να το σκέφτομαι αυτό το μαγαζί. Μου είχε κολλήσει. Έρχεται η ώρα που σου λέει. Έλα που ήταν αυτές τα δικαστήρια και το έχασε αυτό στο μαγαζί και το πήρε μια άλλη γυναίκα η οποία λέει ψάχνω να το νοικιάσω ρε παιδιά και μια τιμή εξευτελιστική έτσι, πάρα πολύ χαμηλό ενίκιο. Βάσει και τον βρω κανέναν και αυτά, το είπε στο γείτονα, τον ήξερα, μου το είπε, δεν μπήκε ούτε νοικιαστήριο, το πήρα άμα είναι κάτι ουρανοκατέβατο. Άμα είναι κάτι να γίνει. Ναι. Τέλεια. Και μου ήρθε. Ξεκινάς λοιπόν το barbering 2015, είσαι ένας άνθρωπος, δεν είσαι ο νεαρός του που να είναι στα social, να κάνει, να δείχνει, να αυτό προβάλλεται. Πώς σου σκάει η ιδέα του The Barber List? Εμείς όταν το πρώτο είδαμε πιστεύαμε θα είναι κανένας πιτσιρίκος από κάτω που να είναι όλη μέρα με ένα κινητό, που να ξέρει όλο το society, το community, δηλαδή δεν ξέρουμε ποιος είναι από πίσω κάποια στιγμή. Πώς εσύ που σου ήρθε καινούριο στο χώρο, πιο μεγάλο σε ηλικία και το οραματίστηκες αυτό και έκανες τη νούμερο 1 σελίδα barbering στην Ελλάδα? Ξέρεις τι γίνεται, ήταν κάτι που έπαιζε πάρα πολύ τότε, ναι, πρώτα απ' όλα. Όλες στο εξωτερικό. Υπήρχαν πάρα πολλές σελίδες, κάναν repost σε κουρέματα, βοηθιούνταν καλλιτέχνες από εκεί πέρα. Ήταν σε παγκόσμιο επίπεδο. Εντάξει, κάναν κρά οι Έλληνες να μπουν σε μια τέτοια σελίδα. Ναι, ήταν βέβαια. Πολύ λίγοι που μπαίνανε. Πληρώνανε οι περισσότεροι. Δεν ξέρω αν πληρώνανε ή δεν πληρώνανε, ρε παιδί μου, αλλά όπως και να έχει, ήταν κάποιοι που τις είχαν και Έλληνες, έτσι. Το ξέρεις αυτό. Ναι, ο Δημήτρης Ολιανός που είπαμε στο άλλο επεισόδιο. Άσχετο αυτό, θέλω να σου πω ότι υπήρχε αυτό το πράγμα, μας περιτριγύριζε, αλλά δεν υπήρχε κάτι μόνο για την Ελλάδα. Και λέω θα κάνω αυτό. Πάρα πολύ ωραίο. Το κάνω Σάββατο, για αυτό που λες δηλαδή τώρα, πάνω σε αυτό που λες, μέχρι το άλλο Σάββατο είχαν γίνει άλλες 5 σελίδες. Το θέμα ποιο ήταν όμως? Ότι σε άλλο ένα Σάββατο οι πιο πολλές είχαν σταματήσει. Είχαν σταματήσει. Η συνέπεια είναι πολύ σημαντικό. Είναι συνέπεια, ναι, γιατί ξέρεις τι, είδα κάτι σε αυτό το πράγμα. Πώς το λένε, αισθάνθηκα πάλι ευθύνη. Ευθύνη πάλι θα ξεκινάω και βλέπω να τα αγκαλιάζει ο κόσμος κατευθείαν, να το κάνω repost, να αυτό. Ανέβαζα πάρα πολλά κουρέματα στην αρχή. Περνάμε το hype ότι μας ανέβασε. Ναι, μας ανέβασε. Περνάμε hype από αυτό. Θεωρώ ότι είχα καλή αισθητική και ανέβαζα όντως καλά κουρέματα. Όντως. Ήμουν αντικειμενικός στο τι θα ανεβάσω. Δηλαδή δεν ανέβαζα τους φίλους μου. Δεν είχα φίλους. Ήξερα 5 άτομα, ας πούμε, προσωπικά, αλλά εντάξει, τους ανέβαζα και αυτούς επειδή ήταν καλοί, αλλά δεν παρέλειπα άλλους. Είχα ποικιλία στο πόσους θα ανεβάσω και στο ποιους. Οπότε ήμουν αξιόπιστος και έβλεπα να αρέσει αυτό στον κόσμο, να ανεβαίνει σελίδα. Και σε κάποια φάση μετά από 1 μήνα, 2 μήνες που κουράστηκα, λέω: δεν μπορείς να σταματήσεις τώρα, φίλε. Τώρα το θέλουν, τους αρέσει τώρα. Ναι. Θα σταματήσεις, θα σε κάτι άλλο από αυτό που θέλανε. Ναι. Αναξιόπιστος. Ναι, αναξιόπιστος τέλος πάντων. Ναι. Και αν θυμάσαι τους πρώτους μήνες, δεν φαίνομαι να κάνω ότι είμαι εγώ. Καθόλου. Δεν είχα εμφανιστεί καν. Γιατί ποιος με ξέρει, λέω, τι τους νοιάζει. Μα υπήρχε ένα. Ποιος είναι αυτός τώρα?
ποιος είναι, από Αθήνα θα είναι, από Θεσσαλονίκη θα είναι, Ναι, μεγάλα αστικά κέντρα, κάποιος πιτσίρικος, κάποιος νεαρός, πιο κομμωτήριο μπορεί να είναι. Δηλαδή υπήρχε αυτό το να δούμε ποιος είναι. Ναι, γιατί δεν είχα την άνεση να βγω να πω. Δεν με ξέρει κανένας. Μπορεί να ξενερώσουν, δεν ξέρω. Ναι. Το έκανα και αυτό όμως. Δεν εμφανίστηκα εν τέλει. Θεωρώ ότι δεν ένοιαζε κανέναν ποιος είμαι ούτως ή άλλως. Τους ενδιέφερε τα follow, Απλά, να ναι, πάρουν hype, ναι. να δείξουν στους πελάτες ότι με κάνουν repost σελίδες. Επειδή ξέρουμε παιδιά που είχαν σελίδες που νομίζανε ότι ήταν ξένες, πάρα πολλοί barbers έχουν στείλει πόσα θέλεις να σε πληρώνω, να μου ανεβάζεις, να κάνεις. Εννοείται ότι ήταν πολύ σημαντικό της εποχής το να σε ανεβάζει μια σελίδα το κούρεμά σου. Δεν το είδα ποτέ έτσι. Δεν ήξερα καν ότι γίνεται, να σου πω. Ναι. Δεν είχα ασχοληθεί. Αλλά πήγε καλά, ρε παιδί μου. Το αγκάλιασε ο κόσμος και είδα κάτι ωραίο εκεί πέρα. Δηλαδή, επί 2-3 χρόνια νομίζω δεν πρέπει να είχα βγάλει ούτε ευρώ από όλο αυτό το. Μα ο χρόνος που είσαι αφιερώσει, όσα και να βγάζει το Barber List Χατζηλί, δεν πληρώνεται ο χρόνος που είσαι αφιερώσει. Ήταν το μεράκι μου. Ήταν το μεράκι το έκανα. Γινότανε, θυμάμαι, στα battle αυτά που γινόταν για Barber of the Month. Ναι. Σκοτωμός. Πήγε πολύ καλά αυτό. Σκοτωμός. Πήγε πολύ καλά. Επί 1,5-2 χρόνια πήγε πολύ καλά. Μετά άρχισε λίγο να κρεμάει. Και άρχισε να κρεμάει, ξέρεις γιατί άλλαξε το Instagram γενικότερα. Μετά άλλαξε ο αλγόριθμος. Δηλαδή, από τη στιγμή που τον ένα μήνα ανεβάζεις ένα κούρεμα και παίρνει, ξέρω εγώ, 400 like σε μια σελίδα που έχει 10.000 followers, 11 ξέρω εγώ, και τον άλλο μήνα ανεβάζεις πάλι ανάλογο κούρεμα και παίρνει 30 like, πάνω να πει δεν το βλέπει ο κόσμος πλέον, ρε φίλε. Δεν το εμφανίζει. Έχει αλλάξει. Άλλαξε, αλλά πάντα παραμένει η σελίδα μας. Είτε απλά, για να δούμε, δηλαδή είναι ένα κομμάτι, όλοι νιώθουμε ένα κομμάτι το Barber List. Μάτια που δεν βλέπονται, λέει, λησμονιούνται. Αν δεν σε βλέπει ο άλλος συνέχεια εκεί πέρα, σε ξεχνάει. Η αλήθεια είναι αυτή. Υπάρχει βέβαια το κοινό που. Υπάρχει το κοινό. Σίγουρα. Θεωρώ ότι ξέρει κάποιος τη σελίδα ούτως ή άλλως, αν θέλει να δει καμιά αγγελία, αν θέλει να δει κάποιο κούρεμα. Εντάξει, έχει κάνει αρκετούς κύκλους η σελίδα. Δηλαδή, έχω αλλάξει περιεχόμενο αρκετές φορές, αλλά το θέμα είναι ότι υπάρχει. Και έρχεται η ώρα που ουσιαστικά δεν ξέρω ποια ανάγκη σου, πώς σου δημιουργήθηκε, γιατί και εμείς είμαστε στο χώρο χρόνια, αλλά δεν το ξέραμε. Και κάνεις τα πρώτα σεμινάρια με τον Απόστολο Κουμαρίνο. Ναι. Πώς σου δημιουργήθηκε αυτό? Πώς μου δημιουργήθηκε, Γιώργο? Έβγαινα, έκανα live στο Instagram, έτσι. Ναι. Με βλέπανε, ρε παιδί μου. Μαζευόταν στο τέλος 1.500 άτομα, ξέρω εγώ, που είχαν δει το live. Okay. Και κοιτούσα τον εαυτό μου στο live και έλεγα πώς είμαι έτσι, πώς μιλάω έτσι. Πώς μιλάω έτσι. Χασμοδίες, ναι, αυτά. Λέω πρέπει να το φτιάξω αυτό το πράγμα. Και μπαίνεις από αυτό στην αναζήτηση. Ναι. Λέω πρέπει να φτιάξω εγώ πρώτα απ' όλα. Βρήκα, η γυναίκα μου με βοήθησε τότε, δεν ξέρω πώς τη φώτισε και αυτήν και δεν τους ήξερε. Μου λέει, να αυτούς, λέει, κοίτα, λέει, the speakers. Στέλνω email, λέω, δεν ξέρω αν κάνετε κάποιο σεμινάριο αυτό. Μου λένε, έχουμε ένα σεμινάριο, το ξεκινούσα μετά από κανένα μήνα. Λέω, μια χαρά, λέω. Και έμεινα εκεί 2 χρόνια τελικά. 2-3 χρόνια έμεινα εκεί. Και είμαι πλέον, έχω μείνει και σαν coach και διδάσκω εγώ. Είμαστε και στην ομαδική, βλέπω όλα αυτά. Εντάξει. Καταρχήν είναι εμφανέστατη η διαφορά σου από τα πρώτα σου live μέχρι σήμερα. Σίγουρα. Βέβαια, εντάξει. Αλλά ξέρεις τι. Πόσο σημαντική πιστεύεις είναι η επικοινωνία Πόσο σημαντική είναι? Δεν υπάρχει, ρε φίλε. Είναι το α και το ω, νομίζω. Εγώ ξέρω. Εγώ το λέω και για κάποιο νέο παιδί που ξεκινάει και βλέπει ένα podcast εδώ πέρα και λέει. Να σου το πω έτσι. Πες ότι είσαι υδραυλικός, έτσι. Αν δεν μπορείς να συνεννοηθείς με τους πελάτες, αν δεν μπορείς να οργανωθείς, να επικοινωνήσεις αυτό που κάνεις, να πεις στον άλλον ότι αυτό εγώ θα στο φτιάξω μέχρι τότε με τόσα χρήματα κτλ. Ούτως ώστε να ξέρει ο άλλος τι γίνεται, να επικοινωνήσετε. Πώς θα πάρεις δουλειές? Αν σε οποιοδήποτε επάγγελμα και να κάνεις, αν ο άλλος ξέρει ότι δεν μπορεί να συνεννοηθεί μαζί σου, δεν θα σε επιλέξει. Όσο καλός και να είσαι. Εγώ πολλές φορές για το κομμάτι της επικοινωνίας, αν μου επιτρέπεις, Χρήστο, και αν πεις αν κάνω λάθος, γιατί το έχεις ψάξει και το έχεις δουλέψει περισσότερο,
είναι ότι λέω στα παιδιά ότι αν το κριτήριο ήταν μόνο ένα καλό κούρεμα, θα υπήρχε μόνο ένα, άντε 2 κομμωτήρια σε κάθε πόλη να έχουν δουλειά. Προφανώς κάποιοι που λέμε εμείς, μα αυτός δεν έχει κάνει σεμινάρια πολλά, έχει ένα καλό τρόπο επικοινωνίας, είναι καλό παιδί, αποπνέει με ένα καλό vibe, είναι δοτικός, δίνει σημασία στον πελάτη. Άρα όλα αυτά έγκυται στο κομμάτι της επικοινωνίας. Οπότε λέω ότι η δουλειά μας είναι ένα κοκτέιλ που έχει σίγουρα μια μεγάλη δόση τεχνικής, αλλά και μια πάρα πολύ μεγάλη δόση επικοινωνίας. Πώς μιλάς, πώς εκφράζεσαι. Ακριβώς έτσι είναι. Το θέμα ξέρεις ποιο είναι. Όπως είσαι, αυτούς τους ανθρώπους θα προσελκύσεις. Και αριθμητικά. Αν είσαι κάπως που που μοιάζεις με πιο πολλούς ανθρώπους, θα προσελκύσεις πιο πολλούς. Η θεωρία λέει αυτό. Το θέμα είναι πώς θα το δείξεις αυτό το πράγμα. Εγώ μπορεί να είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος είμαι φωνακλάς, είμαι Ολυμπιακός. Είσαι Ολυμπιακός? Είμαι, ναι. Έχεις ένα κουσούρι λοιπόν. Έχω. Είμαι Ολυμπιακός και φοράω όλη μέρα ρούχα του Ολυμπιακού και έχω αφήσεις στο μαγαζί κτλ. Μόνο Ολυμπιακοί δεν θα έρθουν. Σίγουρα. Δεν θα έρθουν άνθρωποι οι οποίοι είναι φωνακλάδες και αυτοί επειδή είμαι εγώ έτσι. Λαού και σε ανέχονται. Μπορεί να έρθουν όλοι οι Ολυμπιακοί και όλοι οι φωνακλάδες. Άσχετα τους πως κουρεύω. Ναι, σωστά. Πολύ σωστά μιλάς. Θεωρίζω ότι τα σεμινάρια που έκανες επικοινωνίας και αυτά που κάνεις και προσφέρεις σε εμάς, στους συναδέλφους και όλους, θεωρείς ότι είναι μόνο για το επάγγελμα ή γενικά δημιουργούν μια βελτίωση στον άνθρωπο? Εγώ ξέρω. Γιώργο, δεν θα είχα μείνει 3 χρόνια εκεί πέρα. Μόνο για να γίνεις καλύτερος μπαρμπέρης. Όχι, για να γίνω καλύτερος ομιλητής. Γιατί να σου πω κάτι, δεν νομίζω ότι είμαι καλός ομιλητής. Δεν είμαι καλός ομιλητής. Δηλαδή υπάρχουν ομιλητές που τους θαυμάζω. Είμαι πολύ καλύτερος από ό,τι ήμουνα. Στην ιεραρχία των ομιλητών είμαι πάρα πολύ χαμηλά. Θα μου πεις είσαι coach. Εντάξει, και ο Μουρίνιο δεν έπαιζε μπάλα. Ναι, αλλά ξέρεις τη θεωρία, ξέρεις τη στρατηγική. Ναι, και άλλο να μπορείς να το εφαρμόσεις. Αν προπονηθώ πάρα πολύ για μια ομιλία, θα την κάνω πάρα πολύ καλά. Αν δεν δώσω τη σημασία που πρέπει, θα την κάνω μέτρια. Νομίζω σε όλα. Δηλαδή, όπως είναι πάντα. Δεν έχω κανένα ταλέντο στην ομιλία. Εσύ έχεις πιο πολύ ταλέντο από μένα. Γιατί μιλάς ωραία από μόνος σου. Δεν έφτιαξες κάτι. Το θέμα είναι ότι ξέρω πώς λειτουργεί πλέον το θέμα. Και το θέμα λειτουργεί πώς. Το να μιλάς με έναν άνθρωπο, είτε το να μιλάς με 100 ανθρώπους, να είναι το κοινό σου από κάτω, έχει τους ίδιους κανόνες ακριβώς. Σίγουρα. Έχει προετοιμασία, έχει αρχή, μέση, τέλος. Αρχή, μέση, τέλος. Έχει να καταλάβεις την απέναντι πλευρά τι είναι και πώς θα την αντιμετωπίσεις. Και έχει να κάνει και με το ότι να δώσεις την πλευρά αυτή. Είτε είναι ένας, είτε είναι 1000 άτομα. Να κάτσεις να την ακούσεις. Το επόμενό σου κομμάτι. Ξεκίνησες πολιτής κομμωτηρίων, κομμωτής, μπάρμπερ. Ασχολήθηκες πάρα πολύ με τη συμβουλευτική στο κομμάτι της ομιλίας. Τι είναι αυτό τώρα που θα ήθελες, όχι μόνο το 25, αλλά μπορεί να μην είναι ένα πλάνο που θα κρατήσει ένα χρόνο, αλλά το επόμενο κομμάτι που σου αρχίζει να σε ερεθίζει και να θέλεις να το αναγνωρίσεις, να θέλεις να κάνεις, θέλεις να μεγαλώσεις την ομάδα σου, θέλεις να εξελιχθείς σε ένα άλλο κομμάτι πάνω σε αυτό, τι θα ήτανε? Κοίταξε, κάτι για τον barber list ίσως, συγγνώμη. Η ομάδα μου είναι κάτι που με απασχολεί πάντα, το μαγαζί μου είναι κάτι που με απασχολεί, γιατί κατά ψέματα το βασικό εισόδημα είναι αυτό. Και με ενδιαφέρει το μαγαζί μου πάντα να είναι πετυχημένο και να... Ξέρεις, όσο μικρό είναι ένα μέρος, λίγο είναι πιο λίγες επιλογές. Δεν έχω πολλές επιλογές για προσωπικό, ας πούμε. Με έχει δυσκολέψει αυτό το πράγμα. Έχω βρει κάποια άτομα, τώρα τους έχασα λίγο, δηλαδή πήγε ο ένας φαντάρος, ξέρεις. Ναι. Αυτά τα πράγματα σε επηρεάζουν, δεν είναι εύκολες οι επιλογές να πεις ότι θα πάρω έναν άλλο μωρέ και θα... Ναι, και λίγο με πάνε πίσω λίγο στο θέμα ανάπτυξης. Χωρίς να θέλω να θίξω τη νέα γενιά, αλλά είναι λίγο διαφορετική. Τα παιδιά που μπήκαν στο barbering εν μέσω κοροναϊού και μετά, την τελευταία πενταετία, έχουν τεράστια διαφορά. Στο λέω εγώ που δουλεύω 29 χρόνια σε αυτό το επάγγελμα.
τεράστια διαφορά με τα παιδιά πιο πριν. Οπότε το καταλαβαίνω, δεν είναι εύκολο. Είναι άλλο είδους γενιά. Θέλουν πιο πολύ υπομονή. Θέλουν να πας λίγο με το ρυθμό, να τους δώσεις χρόνο βασικά. Νομίζω. Να πας με το ρυθμό τους. Έχουν πολλές φορές πάλι, απαιτήσεις δηλαδή, παραπάνω από ναι, όσα αξίζουν τεχνικά, δηλαδή. θεωρούνται ότι δικαιούνται κάποια πράγματα παραπάνω από ό,τι δικαιούνται. Ναι. Ολοκληρώνοντας, για να δικαιούσε κάτι πρέπει να το αξίζεις. να το αξίζεις σε διέκοψα, αλλά θέλω να μου πεις, τι είναι αυτό που θα ήθελες να εξελίξεις ή να ανοίξεις ένα καινούριο κομμάτι ίσως, ή να κάνεις κάτι, ή να έχεις περισσότερο χρόνο, να είναι στόχος σου να έχεις περισσότερο χρόνο για τον εαυτό σου. Σίγουρα ο περισσότερος χρόνος, αισθάνομαι ότι είμαι κουρασμένος γενικότερα, γιατί δεν έχω σταματήσει τα τελευταία 10 χρόνια. Δεν κάνεις λίγα. Δεν κάνεις λίγα. Είμαι άνθρωπος που δεν θα κάνω διακοπές, δεν θα πω ότι εντάξει, έχω δουλειά, θα δούμε άλλη φορά. Θέλω περισσότερο χρόνο, να δουλεύω μάλλον λιγότερο χρόνο, χειρονακτικά στο μαγαζί μου σίγουρα, και με ενδιαφέρει γενικότερα ό,τι θα κάνω. Αυτό είναι μια καινούργια αρχή τώρα που κάνουμε, έτσι, το podcast. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ να πάει καλά. Εμένα. Θέλω να προσπαθήσω εκεί, να δώσω ενέργεια εκεί. Είναι δύσκολο να δώσεις ενέργεια κάπου αν πας την τρώνε από αλλού. Δηλαδή, ήταν χαρακτηριστικό πολύ ότι πέρσι δέχτηκε ένα πλήγμα το μαγαζί μου, έφυγε ένα άτομο που βασιζόμουν. Καλά έκανε ο άνθρωπος, δεν το... Ναι. Αλλά ξέρεις, σε πάει πίσω. Βρέθηκα σε ένα χάος. Μετά πήγα πίσω και έπρεπε όλη μου την ενέργεια να τη ρίξω στο μαγαζί. Το Barber List πήγε πίσω. Σίγουρα υπάρχουν στιγμές που η ζωή τα φέρνει έτσι, που ρίχνεις και εσύ τα φώτα στον προβολέα σου σε διαφορετικά πράγματα. Έχω αποφασίσει τα τελευταία χρόνια ότι να ασχολούμαι λίγο παραπάνω, ξέρεις, να δίνω χρόνο περισσότερο στα παιδιά μου, στην οικογένειά μου. Πολύ σημαντικό. Προσπαθώ να το κάνω και αυτό. Γιατί δεν μπορείς να τα κάνεις όλα μαζί. Το καθένα έχει το χρόνο του. Πρέπει να το μοιράσεις. Και πάρα πολύ σημαντικό, έλεγε ένας παλιός κομμωτής που με εκπαίδευσε εμένα, ο κύριος Γιώργος Παπάζογλου, ο οποίος έλεγε ότι έχουμε, λέει, στο χαλάκι. Και λέω, τι είναι το χαλάκι? Ό,τι γίνεται μέσα στο κομμωτήριο δεν μπορεί να βγαίνεις και να είναι το μυαλό στο κομμωτήριο. Πρέπει να πηγαίνεις στην οικογένειά σου καθαρός. Έτσι. Ό,τι συμβαίνει στην οικογένειά σου ή στον έξω χώρο γενικά, πρέπει να το αφήνεις στο χαλάκι πριν μπαίνεις μέσα. Γιατί δεν ενδιαφέρει τον πελάτη σου, αν εσύ δεν πλήρωσες το ρεύμα σου, αν μάλλον με τη γυναίκα σου, αν έκανες οτιδήποτε. Οπότε καθόλου. Είναι πολύ σημαντικό ο χρόνος μετά που έχουμε με την οικογένειά μας να είναι καθαρός και ουσιαστικός. Αλλά και μέσα στο κομμωτήριο να μην μεταφέρουμε τυχόν δυσκολίες, τυχόν προβλήματα. Ναι, οπότε όσο μπορούμε να ξεχωρίζουμε αυτό. Δηλαδή όταν είμαστε με την οικογένεια να είμαστε πολύ ουσιαστικοί. Πόσο σημαντικό όμως σε στήριξε σε μια δύσκολη κατάσταση με δεύτερο παιδί να έρχεται η σύζυγος? Κοίταξε να δεις. Είναι αυτό που είπαμε κι άλλη μια φορά με τον Ιβάν, νομίζω ήταν. Στο πρώτο επεισόδιο. Στο πρώτο επεισόδιο. Μπράβο, ναι. Αυτό είναι το ζευγάρι, θεωρώ. Δηλαδή ότι να είσαι εκεί για τον άλλον και όπου κολώσει ο άλλος να σηκώσει την ασπίδα. Εσύ να πεις ότι πάρ' το χρόνο σου, ζωρίσου εσύ, κάνε αυτό, είμαι εγώ. Αυτό το έχουμε γενικότερα με τη Καταπληκτικό, σύζυγο, με τη Ρένα. Δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση που έχουμε πέσει και οι δύο. Πολύ σημαντικό. Πάντα ο ένας, δηλαδή έχω ενσταθεί όσες φορές έπεσα ότι... Επειδή τη συζήτηση αυτή την κάναμε και με τον Ιβάν, ναι. Και θέλω να το πω και εδώ, είναι πολύ πιο βαρύ μέσα στα στερεότυπα της κοινωνίας, είναι πάρα πολύ πιο βαρύ να πέσει επαγγελματικά ή να κρεμάσει για λίγο ο άντρας στην οικογένεια. Στα στερεότυπα που έχει η κοινωνία μας, ο άντρας πρέπει, ο άντρας πρέπει, ο άντρας πρέπει. Και ήθιστε και η γυναίκα να νιώθει, πόσο μάλλον σε μια ανασφαλή περίοδο ερχόμενο δεύτερο παιδί, όπως είπες, να νιώσει ακόμα περισσότερη ανασφάλεια, τι γίνεται, και εγώ και εκείνη δεν θα μπορούσε να αποδώσει το κομμωτήριο έχοντας στο μυαλό της και εκείνη το δεύτερο μωρό, τα παιδιά. Ναι. Άρα τρομερό και για σένα, καταπληκτικό, ότι ο άνθρωπός σου στυλοβάτης στις επιλογές σου. Πάντα μου έδινε δύναμη, πάντα με συμβούλευε, γιατί όσο να είναι δεύτερης γενιάς κομμότρια, είναι στον κλάδο. Είναι στον κλάδο. Και θυμάμαι ότι ήταν και πολύ καλή στο κομμάτι με τα εξτέ. Ναι, ασχολείται πάρα πολύ με τα εξτέ. Ναι, το θυμάμαι. Και στο χρώμα. Είναι ολοκληρωμένη κομμότρια. Είναι καλή στη δουλειά της. Και εκτιμάται αυτό γενικότερα, όχι μόνο στη Μυτιλήνη. Το θέμα είναι ότι
Δεν ξέρω. Ήταν ένας άνθρωπος που έπρεπε να είναι εκεί για να με συμβουλέψει. Δεν μου πήγε ποτέ κόντρα. Δεν μου είπε ποτέ, δηλαδή, αυτό μην το κάνεις. Στο Σόρεμ αυτή μου είπε πήγαινε. Στο πενθήμερο του Λαμόνακα μου είπε θα τα βάλω εγώ τα μισά που δεν είχα. Μου λέει θα τα βάλω εγώ τα μισά και δώσ' εσύ θα πας. Εδώ τώρα έχουμε δυσκολίες στο σπίτι μας. Όλοι έχουμε. Δεν μου είπε μην πας. Πήγαινε, είναι σημαντικό σου λέει. Είναι ένα βήμα, είναι κάτι καινούριο για σένα. Ναι. Το έχεις. Πολύ ωραίο. Γιατί αυτό είναι η αγάπη. Τι είναι η αγάπη? Να στηρίζεις τον άλλο μόνο αυτό που είναι. Να στηρίζεις, μπορεί αυτό που θέλει να είναι και κόντρα σε σένα. Καμιά φορά. Αλλά αφού το θέλει ο άνθρωπός σου να το στηρίζεις. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Πάρα πολύ όμορφο. Δεν ήμουν πάντα τέτοιος άνθρωπος. Και μια που λέμε για στήριξη, να πούμε ότι όλο αυτό το podcast δεν θα γινόταν χωρίς τη στήριξη κάποιων σημαντικών εταιριών. Μας στηρίζουν, ναι, είναι το eBarber, η μεγαλύτερη πλατφόρμα στην Ελλάδα όσον αφορά. Τι έγινε, τα ξέρει ο καλεσμένος μου. Βέβαια, πώς δεν τα ξέρω εγώ, άμα δεν τα ξέρω εγώ. Όσον αφορά το online ραντεβού, μια εταιρεία που αναπτύσσεται, βγαίνει και έξω σιγά σιγά. Τέλεια. Με πάρα πολλά πλεονεκτήματα. Τα λέω, κάνω συχνά βιντεάκια στη σελίδα και τα λέω. Ναι, τα έχουμε δει. Το Hair Hub που είναι ο Ενές, φίλε, 2,5 χρόνια τώρα. Είναι αυτό το ωραίο. Όσες εταιρείες συνεργάζομαι. Δεν βαριέσαι με τον Ενές. Κάθε τόσο έχει μια καινούργια εταιρεία, μια καινούργια πρόταση, μια καινούργια λύση. Είναι άνθρωποι όλοι που τους γνώρισα πρώτα σαν ανθρώπους και μετά συνεργαστήκαμε και συνεργαζόμαστε χρόνια, έτσι. Ναι. Λίγο πολύ δηλαδή αυτό. Και ο Γιώργος ο Μερκούρης. Hair Coach, το application που απαγορεύεται κάθε barber και κομμωτής να μην το έχει στο κινητό του. Άπλετη γνώση από κορυφαίους barbers και κομμωτές από όλο τον κόσμο. Θα βρείτε μέσα Black Barber, Emma Medina, Andrea Miggendi, όλα τα show από το Hairfest. Σύντομα μπαίνει Van Cutter και μπορείτε να έχετε όλα αυτά ό,τι ώρα θέλετε. Θα μπαίνετε στο κινητό σας, αράζετε το βράδυ, έχετε λίγο χρόνο να δείτε λίγο το σβήσιμο, το καλύτερο σβήσιμο στον πλανήτη από τον Emma Medina. Μπαίνεις στο κινητό σου με μετάφραση στα ελληνικά, με 4K ανάλυση, τα πάντα. Και βέβαια, οι κάτοχοι του Hair Coach, να θυμίσουμε ότι γίνονται κάποιες προσφορές από τον Γιώργο τον Μερκούρη με το online shop του Γιώργου, όπου όσοι είναι κάτοχοι έχετε και κάποιες εκπτώσεις σε κάποια προϊόντα που τα βγάζει κατά καιρούς. Μην το χάσετε, είναι πάρα πολύ ωραίο. Χρήστο, σε ευχαριστώ που ήρθες στην εκπομπή σου. Δεν μπορούσα να μυρθώ. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και ελπίζουμε να μας ξαναδείτε στο επόμενο επεισόδιο. Ποιος είναι ο επόμενος καλεσμένος? Ξέρω εγώ. Πάσο. Για να δούμε.